Γεια σας παιδούκια μου και σήμερα σας δείξω τι έχω σε ηλεκτρονική. Έχω μόνο αυτό το τάμπλετ. Και πουρόμηθη. Εδώ είναι πρώτο συνομορόλ. Αυτός είναι ο αγαπημένος χαρακτήρας. Εδώ έχουμε Roblox. Εδώ είναι αυτό, ένα βίντεο που έχω κάνει παλιά με τον καμεραμάν. Αν δεν το έχετε δει, να πάτε να δείτε, αν θέλετε. Έχει λίγα πράγματα το τάμπλετ. Και το τελευταίο είναι ότι έχει χωρά αποθήκευσης. Αυτά για το τάμπλετ. Α, και να σας δείξω τους χαρακτήρες. Εδώ είναι η My Melody. Αυτό είναι το Cinnamoroll. Εδώ είναι η Chromie. Και εδώ είναι η Hello Kitty. Ωραία θήκια. Να το ξέρω. Γεια σας παιδούκια μου.